Γεια σας! Σε αυτό το βίντεο θα δούμε ένα πολύ χρήσιμο λογισμικό επεξεργασίας ομιλίας, το οποίο μετατρέπει γρήγορα και εύκολα την ομιλία σε κείμενο ή απλές σημειώσεις. Ονομάζεται S-Notes, Speech Notes, Speech to Text, Voice Typing. Είναι μια εφαρμογή φωνητικής πληκτρολόγησης, η οποία είναι διαθέσιμη στο Play Store και απαιτείται η έκδοση Android της συσκευής να είναι από 6 και πάνω. Με το άνοιγμα της εφαρμογής βλέπουμε τα κείμενα τα οποία έχουμε δημιουργήσει μέχρι στιγμής. Για να φτιάξουμε ένα νέο κείμενο, πατάμε στη γωνία κάτω δεξιά το κυκλικό πορτοκαλί κουμπί και πατάμε το ίδιο αν θέλουμε να κάνουμε παύση την ώρα που μιλάμε. Τώρα βλέπουμε μια μπλε γραμμή στο κάτω μέρος της οθόνης που μας δείχνει ότι καταγράφει την ομιλία μας και θα την αποτυπώσει σε κείμενο. Μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε για οποιοδήποτε κείμενο, όπως σημείωση, email, αναφορά κτλ. Πάνω βλέπουμε ότι έχει το εικονίδιο των γλωσσών. Μπορούμε να επιλέξουμε ανάμεσα σε πολλές γλώσσες και σε κάποιες από αυτές προσφέρει εξειδίκευση. Παραδείγματος χάρη στα αγγλικά, έχει για διάφορες χώρες, ώστε να αντιλαμβάνεται καλύτερα την προφορά του ομιλητή. Επίσης, διαθέτει λειτουργίες όπως η κοινή χρήση σε εφαρμογές που διαθέτει ήδη η συσκευή. Βλέπουμε εδώ πέρα τα εικονίδια από συσκευές που υπάρχει αυτή τη στιγμή στο κινητό μου τηλέφωνο. Επίσης, η εξαγωγή σε μορφή PDF και κοινή χρήση πάλι. Και η άμεση εκτύπωση με το πάτημα ενός κουμπιού. Ακόμη, εδώ πάνω δεξιά, στις τρεις κουκκίδες, μπορούμε να προσθέσουμε τίτλο, οτιδήποτε τίτλο θέλουμε, να αλλάξουμε το χρώμα του φόντου, να αλλάξουμε το μέγεθος της γραμματοσυράς και τη γραμματοσυρά, εδώ size είναι το μέγεθος, να κάνουμε πιο μεγάλα, να τα βλέπουμε πιο καλά ή πιο μικρά. Ωραία. Και έχει και επιλογή μέτρησης λέξεων και χαρακτήρων. Εδώ βλέπουμε ότι τώρα έχουμε γράψει 70 λέξεις, συνολικά 460 χαρακτήρες. Αν πατήσω εδώ πίσω, βλέπουμε τη νέα σημείωση που δημιουργήθηκε, η οποία έχει πράσινο φόντο. Μας εμφανίζει με τη σειρά που τις ανοίξαμε τελευταία φορά. Πάνω αριστερά είναι αυτή που δημιουργήσαμε τώρα. Στην πάνω δεξιά γωνία υπάρχει ένα γρανάζι για τις ρυθμίσεις. Βλέπουμε ότι υποστηρίζει λειτουργία αναγνώρισης φωνής εκτός σύνδεσης, αν και καλύτερη απόδοση έχει κατά τη σύνδεση. Οπότε εδώ πέρα μπορούμε να κατεβάσουμε διάφορες γλώσσες, ώστε να μπορεί να γίνει χρήση της εφαρμογής και χωρίς ίντερνετ όταν είμαστε offline. Ακόμη δυνατότητα εύκολης και γρήγορης εκκίνησης της εφαρμογής μέσω του παραθύρου ειδοποιήσεων στο πάνω μέρος της οθόνης του κινητού. Άμα το ενεργοποιήσουμε, βλέπουμε ότι εμφανίστηκε ένα εικονίδιο πάνω και έτσι μπορούμε ανά πάσα στιγμή να πατήσουμε πάνω σε αυτό, να δημιουργήσουμε ένα καινούριο έγγραφο και έχει ξεκινήσει ήδη και καταγράφει το τι λέω. Ξαναπάμε Βλέπουμε τώρα μας πέταξε διαφημίσεις. Τώρα εδώ στην δωρεάν έκδοση πετάει που και που διαφημίσεις. Επιστρέφω στις ρυθμίσεις. Έχει επίσης μαζί με το Quick Launch που είδαμε, Open Last, δηλαδή το πάνω μέρος που είπαμε ότι έχουμε τη συντόμευση. Αν πατήσουμε να μας ανοίξει το τελευταίο αρχείο που είχαμε ήδη ξεκινήσει να γράφουμε και να το συνεχίσουμε από εκεί που είχαμε μείνει. Πάω πίσω πάλι στις ρυθμίσεις.
Τώρα βλέπουμε εδώ πέρα κάποια προνομιακά χαρακτηριστικά για αυτούς που έχουν πληρώσει κάποιο χρηματικό ποσό για να τα χρησιμοποιήσουν. Αρχικά βλέπουμε ότι είναι η χρήση σκούρου θέματος, για να είναι τα μάτια πιο άνετα και ξεκούραστα τη νύχτα. Το κλείδωμα των σημειώσεων, για να προστατεύει τις σημειώσεις χρησιμοποιώντας έναν κωδικό PIN ή μέσω του δακτυλικού αποτυπώματος, έτσι ώστε μόνο εσείς να έχετε πρόσβαση στις σημειώσεις σας, ακόμα και όταν άλλοι χρησιμοποιούν το τηλέφωνό σας. Και τέλος το Restore, που είναι η επαναφορά κατάστασης Premium. Επιπλέον, έχει τη δυνατότητα text-to-speech. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι λέει Display Speaker Icon in Note. Αν το ενεργοποιήσουμε, θα μας εμφανίσει ένα εικονίδιο κάτω από κάθε σημείωση που έχουμε δημιουργήσει και μπορούμε εύκολα να ακούσουμε το τι έχουμε γράψει. Για παράδειγμα, αν βάλουμε να ακούσουμε αυτό. Premium features προνομιακά χαρακτηριστικά, για τα οποία απαιτείται κάποιο χρηματικό ποσό για τη χρήση τους. Σκούρο θέμα. Χρήση του σκούρου θέματος, για να είναι τα μάτια πιο άνετα και ξεκούραστα τη νύχτα. Κλείδωμα σημειώσεων. Για την προστασία των σημειώσεων χρησιμοποιώντας έναν κωδικό PIN μέσω του δακτυλικού αποτυπώματος. Μπορούμε είτε να το ακούσουμε έτσι, όταν είναι στη συντόμευση στην αρχική σελίδα της εφαρμογής, είτε να το ανοίξουμε και να μιλάει αυτό από πίσω. Με το αρνητικό βέβαια ότι αντιλαμβάνεται αυτά που λέει, η αυτόματη φωνητική ομιλία και τα ξαναγράφει κάποια από αυτά. Επίσης, στο text-to-speech μπορούμε να κάνουμε διάφορες ρυθμίσεις για το πώς θέλουμε να ακούγεται το κείμενό μας, πιο γρήγορα, πιο αργά κτλ. Επίσης, στο κάτω μέρος της οθόνης, που έχει ένα μικρό μενού, βλέπουμε ότι υπάρχουν κάποια κουμπιά F1 έως F9. Σε αυτά, εάν έχεις κάνει αναβάθμιση σε premium, μπορείς να χρησιμοποιήσεις συντομεύσεις. Οπότε, μπορείς στο F1 π.χ. να αποθηκεύσεις κάποιες υπογραφές, αντίστοιχα κάποια ονόματα, δύσκολες λέξεις ή κάποιες λέξεις που επαναλαμβάνονται συχνά και έτσι πατώντας το αντίστοιχο κουμπί να την εμφανίζει κατευθείαν τη λέξη. Στην δωρεάν έκδοση προσφέρει τη δυνατότητα να προσθέτει στην τρέχουσα ημερομηνία, οπότε εδώ πέρα εγώ έχω ήδη αποθηκεύσει στο F2, με το που το πατάω να μου εμφανίζει την ημερομηνία και στο F4 την τρέχουσα ώρα. Αφήνω ένα κενό και F4. Αυτό σου γλιτώνει πολύ χρόνο. Κάποια μειονεκτήματα κατά εμέ είναι πως δεν έχει κουκίδες, οι οποίες θα πρόσφεραν μια πιο δομημένη εικόνα για τις σημειώσεις. Επίσης, τα σημεία στίξης πρέπει να τα προσθέτουμε εμείς χειροκίνητα. Δεν μπορούμε να πούμε προφορικά με το όνομά τους και να απεικονιστούν αυτά σαν σύμβολα στη συνέχεια. Επιπλέον δεν μπορείς να πληκτρολογήσεις ηχητικά ενδιάμεσα στο κείμενο. Δηλαδή, εάν θέλω να προσθέσω εγώ κάτι εδώ πέρα και να αρχίσω να μιλάω, δεν μπορώ. Αυτά που λέω τώρα καταγράφονται στο τέλος. Αυτή ήταν η εφαρμογή. Είναι μια απλή εφαρμογή, αλλά ταυτόχρονα πολύ χρήσιμη. Εμένα προσωπικά με βοηθάει πολύ να μιλάω και να μετατρέπεται η ομιλία σε κείμενο. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Καλή συνέχεια.